βρήκαν στην πόλη οι οχτροί. Τους νόμους λύσαν οι οχτροί. Κι εμείς γελούσαμε με τα κουσκούς τα μεσημέρια. Μπήκαν στην πόλη οι οχτροί. Στα σπίτια μπήκαν οι οχτροί. Και τους φιλέψαμε ίδωρ και γη χωρίς ιδέα. Κλέψανε λένε, όλοι μας κλέψανε. Κλέψαν κι αυτοί που τους πιστέψανε. Κλέψαν ανάπηροι παιδιά συνταξιούχοι κι πεταμένοι μισθωτοί προνομιούχοι. Έχουν προνόμια κι αυτά τους επιπίπτεται και θα πληρώσουνε τα χρέη που τους δίνεται. Μην τσαλακώνεστε, το δεκόρ προσέξτε. Real FM στους 97,8. Λιάνα Κανέλη στο μικρόφωνο. Μία ακόμα Παρασκευή. Καλό σας απόγευμα. Και από τώρα κιόλας η ευχή. Καλό Σαββατοκύριακο. Στον ήχο είναι σήμερα η Μαρία Χριστοδούλου. Στο τηλεφωνικό κέντρο η Ελισάβετ Ηλιοπούλου. Στη μουσική επιμέλεια το αδερφάκι μου η Νάνση. Αν θέλετε για οποιονδήποτε λόγο να επικοινωνήσετε με την εκπομπή, για να στείλετε SMS, γράφετε Real, αφήνετε κενό το μήνυμά σας και το αποστέλλετε στο 54%. Κρατήστε τον αριθμό μαζί με το Real και το κενό, γιατί θα έχουμε και τις κληρώσεις που έχουμε συνηθίσει, ποιοτικές κατά το δυνατόν. Αυτή τη στιγμή γίνονται πολύ ωραία πράγματα και γράφονται πολύ ωραία πράγματα σε τούτο εδώ τον τόπο. Όποιος θέλει να επικοινωνήσει μέσω διαδικτύου, για να στείλει email, γράφει studio@realfm.gr. Βαρύ το κλίμα. Την προηγούμενη Παρασκευή θρηνούσαμε τους φοιτητές, τα παιδιά, τα παιδιά του καθενός, που χάθηκαν σε ένα μαγκάλι με όπλο τη φτώχεια και με καρβουνιασμένα τα όνειρα που δεν πρόλαβαν να ζυμωθούν καν και τους πήραν τη ζωή. Αυτή την Παρασκευή, τι να σας πω, κόμπο έχει στο λαιμό, σφίγγεσαι κιόλας όταν έρχονται και σου λένε ότι πέσανε τα τείχη της, όχι Ιεριχούς, της Ιερισσού. Πέσαν τα τείχη. Τα τείχη. Μπήκαν οι πολεμιστάδες μέσα και ρίξανε τα τείχη. Και τα τείχη τι ήτανε? 15χρονα, μαθητούδια, 70άρες και 80άρες γιαγιές και κάποιοι ενήλικες της μέσης ηλικίας ανάμεσα στα 35 και στα 55-60 που προσπαθούσαν να μαζέψουν τα μάζευτα. Πέρα από τα δακρυγόνα, πέρα από τις αναλύσεις, πέρα από τις χειδαιότητες που ελέγχθηκαν απέναντι σε όλα αυτά, υπάρχει κάτι το οποίο πονάει πάρα πολύ βαθιά. Όταν έχεις μια ολόκληρη κοινωνία ενός χωριού σαν την Ιερισσό, να βγαίνουν οι γονείς, να βγαίνουν οι δασκάλοι, να βγαίνουν οι καθηγητές, να βγαίνουν οι παπάδες, να βγαίνουν όλοι οι ντόπιοι και να λένε μία εκδοχή, και μετά να βγαίνει μια απέριτη, λυτή, αστυνομική ανακοίνωση που λέει σχετικές καταγγελίες σε ΜΜΕ για χρήση χημικών σε σχολείο και οικίες της περιοχής διαψεύδονται κατηγορηματικά, είναι ο τρόπος με τον οποίο αυτοαποδομείται το κράτος, διαλύεται κυριολεκτικά κάθε έννοια νομιμότητας, αφήνεται στην υποκειμενική αντίληψη του καθενός, πολλό μάλλον των αψίκορων παιδιών που δεν θέλουν να πεθάνουν για χάρη του χρυσού. Έτσι λοιπόν για αυτά τα παιδιά, σήμερα νομίζω ότι καλύτερο τραγούδι δεν θα μπορούσαμε να βρούμε και να παίξουμε. Είναι γραμμένο από έναν καθηγητή, τον Θωμά Βουλκιουκλή, ο οποίος εκτός από την ποιήση και τη μουσική με την οποία ασχολείται, τι πιο φυσικό άλλωστε, είναι καθηγητής θετικών επιστημών μαθηματικών στο Δημοκρίτιο Πανεπιστήμιο της Θράκης. Μαθηματικά και μουσική είναι ένα και το αυτό. Τα μαθηματικά είναι γλώσσα και η γλώσσα είναι επίσης μαθηματικά, και δεν νομίζω ότι χρειάζεται τίποτα παραπάνω για το να μιλήσει κάποιος για τα μαθηματικά ως μουσική και τη μουσική ως μαθηματικά. Αυτός ο άνθρωπος λοιπόν, καλό να τον έχει ο Θεός, δεν τον ξέρω, έφτιαξε δύο κορίτσια, την Ελένη και τη Σουζάνα. Και η Ελένη και η Σουζάνα, αντί να πάνε να παίρνουν διάφορα βραβεία, που θα μπορούσαν ενδεχομένως, έχοντας και οικιακή βοήθεια, ξεκίνησαν από πολύ νωρίς να εξερευνούν τις μουσικές του κόσμου και να πειραματίζονται με τις δυνατότητες που προσφέρει η φωνή. Δίνουν έμφαση στην πρωτότυπη γλώσσα και σέβονται στον απόλυτο βαθμό την προφορά και την εκφορά της. Έτσι λοιπόν τραγουδούν
με πιάνο, κιθάρα και κρουστά που παίζουν οι ίδιες σε πάνω από 20 γλώσσες και διαλέκτους. Και διαλέξαμε, η Νάνση δηλαδή, και χαρίζει σήμερα μόνο και μόνο για τη φράση «ζωσμένη μουσική». Γιατί όταν θεωρείς τη μουσική όπλο, τότε μπορείς και να τη ζωστείς και να διεξάγεις τον πόλεμο σε ένα επίπεδο πολιτισμικό που δεν το φαντάζεται οποιοδήποτε μπορεί να βγάλει αυτή την ανακοίνωση. Το τραγούδι είναι χαρακτηριστικό, ο τίτλος του λέγεται «Θριαλίδα». Τι είναι η Θριαλίδα? Μην βγείτε να ψάξετε. Είναι από τα παλιά τα βούρλα από ένα φυτό, το φυτίλι που πυροδοτεί τους εκρηκτικούς μηχανισμούς. Απολαύστε τες, γιατί υπάρχουν και αυτά τα παιδιά. Ξένη, ξενιτεμένη, από καρδιά σταγμένη, τον ήχο μου ζωσμένη, ρώτα ξεκινάω. Τρελή, ξετρελαμένη, ρέστη και εξοφλημένη, στα όνειρα δεμένη, ρήμες ξεπουλάω. Νίξε, νίμετε, νίξε, λίτρε, νίμε, λάτρε. Νίξε, νίμετε, νίξε, λίτρε, νίμε, λάτρε. Όταν χαράξει η μέρα, σπρίσα περιστέρα, τρέχω για να προλάβω, ζω να ξαναζήσω. Ξυπόλυτη στο κρύο με, ενωμένο σαρκείο με, παίρνω στο φορείο, τρέμω και γελάω. Νίξε, νίμετε, νίξε, λίτρε, νίμε, λάτρε. Νίξε, νίμετε, νίξε, λίτρε, νίμε, λάτρε. Μέσα στην καταιγίδα κρατώ τη θριαλίδα, δικαίωμα δικό μου δεν το ξεπουλάω. Δεν μπαίνω στο αρχείο, μέθω εγώ για δύο, δρατώ με δράση γνώση δύο αν θελήσω. Νίξε, νίμετε, νίξε, λίτρε, νίμε, λάτρε. Νίξε, νίμετε, νίξε, λίτρε, νίμε, λάτρε. Ξενιτεμένη, από καρδιά σταγμένη, τον ήχο μου ζωσμένη, ρώτα ξεκινάω. Νίξε, νίμετε, νίξε, λίτρε, νίμε, λάτρε. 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 Το ακούσατε? Ακούσατε αυτά τα ελληνικά, αυτούς τους στίχους, αυτές τις φωνές, αυτά τα μαθηματικά, αυτή την προσέγγιση της μουσικής? Νομίζω ότι μπορείτε να χαμογελάσετε για αυτά τα παιδιά που ξεφυτρώνουν με κόπο και με αίμα από τις ελληνικές φαμίλιες. Νομίζω ότι αξίζει τον κόπο να σέβεται κανείς τα τείχη της Ιερισσού και τα τείχη της Ιεριχούς. Άμα φτάσουμε στο επίπεδο να μην μπορεί κανένας εκεί που ζει, εκεί που αναπνέει, να αποφασίσει τι θα ζει, πώς θα ζει και πώς θα αναπνέει, νομίζω ότι έχουμε πάρει το δρόμο για μια μοιραία υποδούλωση, την οποία δεν θα μπορέσουμε να αντιμετωπίσουμε με μεγαλοστομίες. Και οι μεγαλοστομίες περίσσεψαν αυτό τον καιρό, όπως και η λάσπη και η βρώμα και οι κουβέντες για τον Τζάβες. Και αναρωτιέται κανένας πού βρίσκεται ενίοτε τόση χολή για να κοροϊδέψει. Να κοροϊδέψει ποιους? Αυτούς που κλαίγανε στο δρόμο γιατί δεν είχαν η ιατροφαρμακευτική περίθαλψη δει ούτε γιατρό από μακριά στη ζωή τους. Είτε συμφωνείς είτε διαφωνείς, δεν μπορείς παρά να σεβαστείς τον πόνο ανθρώπων που έζησαν υπό τη σκιά, θα λέγανε κάποιοι πρετεντέριδες, του Τσάβες, και θα ζήσανε πώς? Δεν είχαν σχολείο και αποκτήσαν σχολείο. Ήταν αγράμματοι και μάθανε γράμματα. Μέσα στα 14 χρόνια είδανε μια μορφή που δεν την είχαν φανταστεί. Εμείς τι είδαμε? Αχ, δεν θα ασχοληθώ σήμερα με κοντομάνικα μπλουζάκια που μπορούν να τρομοκρατούν τους μάρτυρες. Απλώς θα θυμηθώ ότι σαν σήμερα απέτυχε ένα ακόμα πραξικόπημα εναντίον του Μακαρίου. Έτσι, για να μην ξεχνιόμαστε, γιατί σιγά σιγά, αν δεν αρχίσουμε να αγγίζουμε την ιστορία, τότε θα πρέπει να το βουλώσουμε. Γι' αυτό και διαλέγω να παίξω στη συνέχεια την παρέα, για να καταλάβετε τι μπορεί να εστεί παρέα. Παρέα διακριτική, σαν να μην είστε καν εκεί. Αν θέλεις να μιλήσεις, το κάνεις πριν κυλήσεις. Και μόνο γι' αυτό το λόγο αξίζει να ακούσουμε στους στίχους Γεράσιμου Ευαγγελάτου και μουσική Θέμη Καραμουρατίδη την Ατάσα Αποφίλου, σε ένα εξαιρετικό τραγούδι, αυτό που έχει ο καθένας και κάθε μια από μας. Σήμερα θα πιστεύατε, φαντάζομαι, ότι θα έπρεπε να μιλήσω για την ημέρα της γυναίκας. Ποιας γυναίκας?
Να μιλήσω για την ημέρα της εργαζόμενης γυναίκας. Να μιλήσω για την ημέρα της γυναίκας που στον 21ο αιώνα υποχρεώνεται για λόγους οικονομικούς να γεννάει σπίτι της παίζοντας χρονογράμματα τη ζωή της και τη ζωή του παιδιού της. Να μιλήσω για τη γυναίκα που μπορεί να είναι 70-75 χρονών και να μην έχει να φάει και να της κόβεται η σύνταξη. Να μιλήσω για αυτές τις γυναίκες ή να μιλήσω για εκείνες τις άλλες. Αυτές τις μαμάδες που είναι πολύ περήφανες όταν ο γιώκας τους ή η κοράκλα τους βαράει με ένα γκλόπ στο κεφάλι. Μια μάνα με 6 παιδιά που έχει φτάσει εδώ από τη Συρία για να αποφύγει τον πόλεμο. Και ομολογεί και σε τρομάζει. Αν ήταν να έρθω εδώ με 6 παιδιά για να αποφύγω τον πόλεμο, να ζήσω αυτό χίλιες φορές, να ξαναγυρίσω στον πόλεμο. Να παρέα. Το παίρνω πάνω μου όλο εγώ. Κάντε με μόνο για καφέ να πάρω λίγο αέρα. Σαν να φάγα μια σφαίρα και δεν μπορώ να σηκωθώ. Μη ψάχνετε για λύσεις. Παρέα διακριτική, σαν να μην είστε καν εκεί. Αν θέλεις να μιλήσεις, το κάνεις πριν κυλήσεις. Θα βρούμε όσο κι αν θέλετε πολύ. Βγάλτε με μόνο για ποτό, γνωρίστε μου γνωστούς σας και για τους εαυτούς σας κρατήστε κάθε συμβουλή. Ψάχνετε για λύσεις. Παρέα διακριτική, σαν να μην είστε καν εκεί. Αν θέλεις να μιλήσεις, το κάνεις πριν κυλήσεις. Λοιπόν, στα πλαίσια αυτής της παρέας, να που πιάνουμε όσο μπορούμε και όσο είμαστε σε θέση τα αιτήματά σας, να τα πάμε ένα βήμα παραπέρα. Γιατί η σημασία έχει, αν θέλεις να μιλήσεις, να το κάνεις πριν κυλήσεις και δεν αρκούνε μόνο τα tweet και μόνο τα μηνύματα. Είσαστε και τόσο πικροί άλλωστε. Διαβάζω ένα μήνυμα, Αλιάνα, σχέδιο ανάπτυξης με εκπαίδευση χημικού πολέμου από τα προνήπια και ανακύκλωση των σκουρόχρωμων προκειμένου να αποκτήσουμε ευμάρεια. Και μόνο που τα ακούς αυτό ανατριχιάζεις. Μου ήρθε ένα εκπληκτικό βιβλίο, «Πώς βίωσα τον ναζισμό». Νομίζω ότι θα το καταφέρουμε ίσως να το κληρώσω την άλλη εβδομάδα. Βιβλίο που ξεκινάει με την ευγνωμοσύνη σε αυτούς που μπόρεσαν και τον έσωσαν. Θα τα πούμε όμως την άλλη εβδομάδα. Σήμερα έχει θέατρο. Και έχει θέατρο όπως το ζητήσατε. Το πέρασα με κόκκινο. Στο θέατρο Τζένι Καρέζη, Ακαδημίας 3. Μας την ξαναζητήσατε την κλήρωση αυτή της παράστασης. Πραγματεύεται τη ζωή της αείμνηστης Κατερίνας Γόγου. Εκείνα τα περίφημα τρία κλικ αριστερά. Πέρασαμε κόκκινο. Έχουμε 5 διπλές προσκλήσεις για την παράσταση. Η παράσταση δίδεται κάθε Δευτέρα, Τρίτη και Τετάρτη. Επομένως,
αν θέλετε να κερδίσετε τις παραστάσεις, να μας στείλετε γράφοντας real, κενό, γόγου, παρακαλώ το γο με ωμέγα, δεν αντέχω να το με όμικρον, γόγου, και το όπως θέλετε στο 54%. Ήρθε ώρα για διαφημίσεις. Αυτή την Κυριακή με τη Real News. Rock Legends. Η θρύλη της rock σε τρία συλλεκτικά CD. Την Κυριακή το πρώτο CD μαζί με την κασετίνα. Julia, you've set the standards for me. Got a black magic woman. Real News, η αληθινή εφημερίδα. Μη χάσετε το Σάββατο με τα παραπολιτικά. Το δεύτερο CD του Νότι Σφακιανάκη, Ενθύμιο. Ο πιο πετυχημένος δίσκος των τελευταίων δεκαετιών για πρώτη φορά με εφημερίδα. Μαζί οι μεγάλες επιτυχίες από τα παιδιά από την Πάτρα Live. Και το πέμπτο DVD κορμίτι για τους μικρούς μας φίλους. Αυτό το Σάββατο με τα παραπολιτικά. Επισκεφτείτε την έκθεση Chem Franchise και γίνετε συνεργάτης της ΑΒ Βασιλόπουλος. Επενδύστε στη δυναμική ανάπτυξη των ΑΒ Food Market. Κάντε σήμερα την πιο έξυπνη επιχειρηματική κίνηση και εξασφαλίστε επαγγελματική επιτυχία. Το όνομα, το κύρος και η υποστήριξη της ΑΒ εγγυώνται για την επένδυσή σας. Ελάτε να γνωρίσετε από κοντά τα ΑΒ Food Market και άλλες επώνυμες αλυσίδες της αγοράς. Έκθεση Chem Franchise, 8 έως 11 Μαρτίου, Χελέξπο Παλάς Μαρούσι. Και ελληνικά και φτηνά. Πού αλλού, μόνο στο ελληνικό σούπερ μάρκετ Γαλαξίας. Τσάντα Λιούζο 700 ml μόνο 6,84. Ελίτ φρυγανιές Ίκαλης 180 γραμμαρίων μόνο 0,75. Κολλιός παραδοσιακό ημίσκληρο τυρί 400 γραμμαρίων μόνο 3,63. Σούπερ μάρκετ Γαλαξίας, το ελληνικό σούπερ μάρκετ. Η άνοιξη στο σπίτι μας ήρθε με τις μεγαλύτερες εκπτώσεις. Ανοιξιάτικη κατοικία. Ό,τι φαντάζεσαι σε τιμές που δεν φαντάζεσαι. 2 έως 10 Μαρτίου, Ανατολικό Αεροδρόμιο. Φαντάζεσαι τα ελληνικά χωριά να ερημώσουν μια μέρα? Τώρα μπορείς και εσύ να δώσεις συνέχεια στο ελληνικό χωριό. Με το χωριό iForo, ένα εξαιρετικής ποιότητας ελαιόλαδο ορθών αγροτικών πρακτικών, εξοικονομούμε ενέργεια, νερό και άλλους φυσικούς πόρους. Για να συνεχίσει η γη να παράγει για μας και τα παιδιά μας. Ελαιόλαδο χωριό iForo από τη Μινέρβα. Δίνει συνέχεια στο ελληνικό χωριό. ΟΤΕ πρωταγωνιστή. Μέσα από την πρωτοβουλία του ΟΤΕ, η επιχείρησή σου.gr και το ειδικά σχεδιασμένο site www.yourbusiness.gr, χιλιάδες επιχειρήσεις και ελεύθεροι επαγγελματίες από ολόκληρη την Ελλάδα έχουν αποκτήσει παρουσία στο ίντερνετ δωρεάν για έναν ολόκληρο χρόνο. 5 περιπτώσεις επιχειρηματιών από την ακριτική Ελλάδα περιγράφουν την εμπειρία τους από τη δημιουργία ιστοσελίδας για την επιχείρησή τους και παρουσιάζουν τα προϊόντα τους χωρίς γεωγραφικούς περιορισμούς πέρα από τα στενά σύνορα της περιοχής τους στο microsite yourbusiness.gr/ανάβαση. Με αυτή την πρωτοβουλία του ΟΤΕ, επιχειρηματίες και ελεύθεροι επαγγελματίες μπορούν να μπουν στο yourbusiness.gr και να δημιουργήσουν την ιστοσελίδα της δικής τους επιχείρησης. Το site ή το ηλεκτρονικό κατάστημα φιλοξενείται δωρεάν για έναν χρόνο στις ασφαλείς υποδομές του ΟΤΕ, ενώ παρέχεται online βοήθεια και τηλεφωνική υποστήριξη. Ποιος είπε ότι τα ακίνητα στην Ελλάδα έχουν πεθάνει? Τι σου φταίνε ρε οι άνθρωποι και θες να τους πουλήσεις ξενυγή? Ρε μάκι, όχι ξενυγή, όχι ξενυγή. Της πατρίδας μου εκεί δυο φορές η γη μου. Ακάλυπτος. Με τους Πέτρο Φιλιππίδη, Γεράσιμος Κιαδαρέση, Κατερίνα Λέχου, Ελισάβετ Κωνσταντινίδου, Βασιλική Ανδρίτσου, Τζέννη Θεωνά, Θανάση Βισκαδουράκη, Αντώνη Λουδαρό και τον Κώστα Βουτσά. 14 Μαρτίου στους κινηματογράφους από τη Σπέντσος Φιλμ. Χορηγή επικοινωνίας Real News, Real FM 97,8 και real.gr. Real FM στους 97,8. Το αληθινό ραδιόφωνο. Κλέψανε λένε, όλοι μας κλέψανε. Κλέψαν κι αυτοί που τους πιστέψανε. Κλέψαν ανάπηροι παιδιά συνταξιούχοι και πεθαμένοι μισθωτοί προνομιούχοι. Α, και πεθαμένοι μισθωτοί προνομιούχοι. Πού να ξέραμε πόσο προφητικό είναι αυτό. Αν θέλετε να βάλετε ένα χέρι για να αντιμετωπιστούν τα παιδιά όχι μόνο φιλανθρωπικά, αλλά ως συμμετοχική στήριξη σε δραστηριότητες που θα έπρεπε να είναι εντελώς φυσιολογικές και να υπάρχουν και τα χρήματα και η διάθεση για όλα αυτά, μπορείτε να
παρευρεθείτε έναντι 10 ευρώ μόλις και να περάσετε ένα ωραίο Σάββατο απογευματινό στο κλειστό γήπεδο του ΆΚΑ, σε μια παράξενη προσέγγιση που εμένα μου αρέσει πάρα πολύ, γι' αυτό τη λέω. Είναι φιλανθρωπικός μαραθώνιος χορού και γυμναστικής. Θα έφυγα το φιλανθρωπικός. Γιατί από την ώρα που πληρώνεις για να πας κάπου και θα απολαύσεις και κάτι, δεν ξέρω σε ποιο βαθμό είναι η φιλανθρωπία στη θέση της. Γιατί η πρόθεση είναι πολύ καλή. Είναι η εκδρομή της αγάπης. Και υπάρχει ζούμπαθον της αγάπης. Έτσι, ο ζούμπα είναι ένα είδος χορού. Συνδυάζει γυμναστική με χορό. Τι θα προσφέρει? Λοιπόν, όχι φαγητά, όχι ενίσχυση, όχι κάτι τέτοιο. Δωρεάν εκδρομές βιωματικής μάθησης σε παιδιά και νέους με κοινωνικές και οικονομικές δυσχέρειες. Δηλαδή σε παιδιά που δεν μπορούν να πάνε εκδρομή. Βρίσκω πολύ ωραία ιδέα να προσφέρει κάποιος τα παιδιά εκδρομή. Πολύ ωραία ιδέα, πολύ ουσιαστική ιδέα, τρομακτική συνεισφορά να μπορεί να προσφέρει κάποιος τα παιδιά εκδρομή, ρε παιδάκι μου. Εκδρομή. Η εκδρομή είναι δικαίωμα για τα παιδιά. Και αυτά που δεν μπορούν να το έχουν, πρέπει να το απαιτούν. Και επειδή τα παιδιά δεν τα αφήνουμε να πετούνε τίποτα, ούτε καν να αμφισβητούν εμάς τους ίδιους εκεί που καταντήσαμε. Λοιπόν, έχω την εντύπωση ότι αν θέλετε, δεν έχετε παρά σηκωθείτε για να πάτε. Πάρτε και τα παιδιά σας μαζί. Να το χαρούνε, γιατί τα παιδιά κάτω των 12 ετών δεν πληρώνουν εισιτήριο. Επομένως, ένας ενήλικας, μαζέψτε μια πιτσιρικαρία, δώστε 10 ευρώ και πάτε. Πάτε για άλλα και άλλα πράγματα. Να φωνάξετε για την ομάδα, να φωνάξετε για το ένα, να φωνάξετε για το άλλο. Ίσως αυτή η εκδρομή να άξει τον κόπο. Δηλαδή, μια εκδρομή δική σας μέχρι εκεί στο στάδιο μπορεί να κάνει εκδρομή για τα υπόλοιπα παιδιά, να πάψει να είναι ένα όνειρο άπιαστο ή κάτι πολύ μακρινό ή κάτι το οποίο θεωρείται πολυτέλεια, γιατί κάποιος πρέπει να το αντικαταστήσει με ένα μπουκάλι γάλα και με μια φρατζόλα ψωμί. Και επειδή πολλής λόγος έγινε, θέλω να αναφερθώ, λέχθηκαν πολύ ωραία πράγματα στην ημερίδα της, του Μορφωτικού Ιδρύματος της Ενώσεως Συντακτών για τον Ναζισμό. Και νομίζω ότι ο τίτλος, παραμένως από την ομιλία του Γιάννη Τριάντη, είναι εξαιρετικό: σήμερα στην ελευθεροτυπία, όπιο των απεγνωσμένων, ο φασισμός και ο ρατσισμός. Θα σας αφήσω να αναλογιστείτε μόνοι σας αν αυτοί που φεύγουν σε σχέση με αυτούς που μένουν, χωρίς να έχεις μαζί τους πραγματική και ουσιαστική σχέση, φτωχαίνουν τον κόσμο έτσι που να ζητά τα ρέστα με τον Θεό. Θα το αφήσω σε έναν άλλον οργισμένο των καιρών. Η μουσική είναι του Θοδωρή Ξηδιά, στο τραγούδι ο έξοχος Νίκος Δημητράτος, η στίχη είναι του Λάκη Λαζόπουλου. Και αναρωτιέται να με ξυπνήσει ο Θεός αν είναι άντρας καθαρός το λόγο να μου δώσει. Γιατί όλοι οι φίλοι μου δικοί του γίναν φίλοι του και μ' άφησε στη γη χωρίς παρέα. Τα χρόνια που μου μείνανε εγώ δεν τα γουστάρω. Χωρίς βαλίτσες θα χαθώ στους ουρανούς, να απλωθώ τον ύπνο μου να πάρω. Να με ξυπνήσει ο Θεός αν είναι άντρας καθαρός, το λόγο να μου δώσει. Γιατί όλοι οι φίλοι μου δικοί του γίναν φίλοι του και μ' άφησε στη γη χωρίς παρέα. Γιατί όλοι οι φίλοι μου δικοί του γίναν φίλοι του και μ' άφησε στη γη χωρίς παρέα. Στεγνώσανε οι φλέβες μου, ματώσανε βελόνες με τρυπάνε. Μ' ο
μονάχος μου ξεγράφτηκα και πήγα εκεί και γράφτηκα που πόνοι δεν πονάνε. Να με ξυπνήσει ο Θεός, αν είναι άντρας καθαρός, το λόγο να μου δώσει. Γιατί όλοι οι φίλοι μου δικοί του γίναν φίλοι του και μ' άφησε στη γη χωρίς παρέα. Γιατί όλοι οι φίλοι μου δικοί του γίναν φίλοι του και μ' άφησε στη γη χωρίς παρέα. Μ' άφησε στη γη χωρίς παρέα. Γιατί όλοι οι φίλοι μου δικοί του γίναν φίλοι του και μ' άφησε στη γη χωρίς παρέα. Κλέψανε λένε, όλοι μας κλέψανε, κλέψαν κι αυτοί. Να είμαστε λοιπόν εδώ και έχει αρχίσει και ανοίγει μια συζήτηση για τον ναζισμό. Και αυτό είναι καλό, είναι πολύ καλό να ανοίγει η συζήτηση. Πρώτα απ' όλα σημαίνει ότι ξυπνάμε. Δεύτερο, ότι αρχίζουμε και αφήνουμε πίσω μας το επιχείρημα. Δεν ήξερα, δεν είδα, δεν άκουσα, ήμουν αθώος ή ήμουν αθώος. Είναι το τέλος της αθότητας. Αυτό είναι πάρα πάρα πολύ καλό πράγμα. Και καμία σχέση δεν έχει με τη δίκη του Κασιδιάρη. Καμία όμως. Καμία. Έχει σχέση με τον τρόπο που μπήκανε μέσα, πώς μπήκανε μέσα, τι κάνανε. Αυτό δεν έχει καμία σημασία. Ούτε με την ετοιμιγορία του δικαστηρίου. Δικαστήριο είναι έκρινε όπως έκρινε, θα κριθεί από τα πράγματα. Η συνέχεια, η απαλλαγή λόγω αμφιβολιών και αναξιοπιστία μαρτύρων είναι κάτι που ο καθένας μπορεί να το επικαλείται. Δεν είναι εκεί το ζητούμενο. Το ζητούμενο είναι να ακούς επιχείρημα, το άκουσα σήμερα νομίζω από τον Ιωψυχάρη, στη Βουλή, στην τηλεόραση, να δηλώνει το εξής καταπληκτικό. Δεν επιτρέπεται, ήταν εκεί υπότιτλος από κάτω, δεν μπορεί οι πολίτες να παρεμποδίζουν την αστυνομία. Να παρεμβαίνουν στο έργο της αστυνομίας. Δηλαδή όταν η αστυνομία δεν πραγματοποιεί έργο, δεν μπορεί ο πολίτης. Σε ποιον επαφίεται η κρίση των ορίων της νομιμότητας? Γιατί τελείως δεν θα είχαμε ούτε υπηρεσίες εσωτερικών υποθέσεων, ούτε τούτου, ούτε εκείνο, ούτε άλλο, ούτε αυθαιρεσίες, ούτε τίποτα. Θα ήμασταν ένα άγιο κράτος που κατέβηκε ο Αρχάγγελος Γαβριήλ και ο Αρχάγγελος Μιχαήλ και πήρανε ο ένας το όπλο και ο άλλος την επίοικη και κατέβηκανε κάτω και τακτοποίησαν τον κόσμο. Γιατί το λέω αυτό? Δεν μου λέτε. Στην Ιερισσό το έχετε σκεφτεί με βάση την ανακοίνωση, με βάση αυτά που λέγανε τα παιδιά. Μπήκε η αστυνομία, μωρέ. Πήγανε δηλαδή τέσσερις αστυνομικοί με ένα χαρτί του εισαγγελέα, με τη στολή τους. Τρεις αστυνομικοί, ένας αστυνομικός. Χτύπησε μία πόρτα και είπε: «Κυρία μου, καλείστε στο δικαστήριο. Κυρία μου, καλείστε στο δικαστήριο». Δεν έγινε καν αυτό. Καν αυτό. Για να μιλάμε για αστυνομία. Πρέπει να πλήρη εξαρτήσει. Όπως τους έβλεπε στο στρατόπεδο των προσφύγων στη Ρουάντα. Που ήταν τα πεθαμένα τα παιδιά από την πείνα γύρω-γύρω. Και του ΟΗΕ και οι διάφοροι άλλοι Αμερικάνοι και ό,τι όσοι είχαν πλακώσει εκεί κάτω, Γερμανοί, Ισραηλινοί, ήταν με 45 πιστόλια, 85 μαχαίρια, την κατογυλιό, με ξηρά τροφή, λες και τους πιάνανε. Τους πιάνανε πιο όμορφο το πεντάχρονο, το τρίχρονο. Κάτι γυναικόπαιδο που πεθαίνανε το ένα πίσω από το άλλο. Πήγανε να επιβάλλουν τον πολιτισμό. Άμα τον έχεις δει έτσι τον ναζισμό λοιπόν, να εφαρμόζεται ως νομιμότητα, εκεί είναι που αρχίζει και ανάβει το αίμα στο κεφάλι. Ξεκίνησε η Ένωση Συντακτών, είναι καλό αυτό. Ξεκίνησε το μορφωτικό ίδρυμα της Ένωσης Συντακτών. Μίλησαν πάρα πολύ, είπαν εξαιρετικά πράγματα. Σας συστήνω να πάρετε την ελευθεροτυπία και να δείτε τι είπε ο καθένας από εμάς. Συμμετείχα κι εγώ και έτσι μου είναι και εξαιρετικά δύσκολο να αρχίσω τώρα να κάνω αναφορά. Στη σελίδα 38, μάλιστα, έχει ένα εξαιρετικό ρεπορτάζ. Κάποιος που μ' άκουσε που το είπε αυτό δεν κατάλαβε. Λέει: «Δεν είναι απελπισμένη στη Χρυσή Αυγή στην Ελλάδα». Δεν λέει αυτό Χριστιανέ μου ο τίτλος. Λέει: «Όπιο των απεγνωσμένων είναι ο φασισμός και ο ρατσισμός». Γιατί όπως θα δείτε από τους διάφορους ομιλητές, βγαίνει η αντίληψη ότι σε αυτούς καταφεύγουν δίκη αναλγητικού, απελπισμένοι άνθρωποι, απουσιάζοντας πραγματικού κράτους. Ο σαρωτικός πρωταγωνισμός, λέει ο Τριάντης, είναι αυτός ο οποίος δημιούργησε αυτού του είδους τις προσδοκίες. Έτσι λοιπόν πρέπει να το δείτε. Πώς αρχίζω και χαίρομαι όταν μέσα στην πικράδα με την οποία αντιμετωπίζετε τα γεγονότα,
Μου στέλνετε ένα μήνυμα, μη σας φαίνεται παράξενο που η Ελβετία έχει Υπουργείο Ναυτιλίας. Εμείς έχουμε Υπουργείο Προστασίας του Πολίτη. Βέβαια. Μετά τα γεγονότα του Ιερισσού, μοιάζει λιγάκι σαν το ναυτικό της Ελβετίας. Καλά, και έχουν και καμιά λίμνη. Σηκώνουν και τέτοια. Χρόνια πολλά, Λιάνα, σε όλες τις γυναίκες. Επευκαιρίας, βρε κορίτσια, δεν αφήνετε τις γόβες κατά μέρος. Και να πάρετε κανένα τηγάνι, να ανοίξετε κανένα κεφάλι σε αυτούς που με το έτσι θέλω καθορίζουν το μέλος μας και τις ζωές μας. Εμείς τα αρσενικά έχουμε τα δίκανα έτοιμα. Ο Νιόνιος από την Κέρκυρα. Εσύ δηλαδή με δίκανο και εγώ με τηγάνι. Τι πιθανότητες έχω, ρε φίλε. Δηλαδή, δεν ξέρω, θα μου πεις τώρα. Υπήρχαν και κριτικές με την Τζουγκράνα την ώρα που πέφτανε η Ναζί από πάνω με τα λεξίπτωτα που τη σηκώνανε πάνω και φάγανε πολλούς. Έτσι, αυτή ήταν και η μάχη, η ουσία της μάχης της Κρήτης. Παίρνω ένα καταπληκτικό μήνυμα. Ο Μέτικος και η συμμετρία του Τεύκουρ Μιχαηλίδη που κληρώσαμε στην προηγούμενη. Και να σε καλά, ρε Κώστα, που μου στέλνει ένα μήνυμα. Έλαβα χθες το βιβλίο και πριν από μισή ώρα το τελείωσα. Τα ιστορικά μυθιστορήματα, όταν είναι έτσι γραμμένα, σε κάνουν να την ψάχνεις λίγο γύρω από τα γεγονότα στα οποία αναφέρονται. Τότε αρχίζεις να καταλαβαίνεις γιατί διδασκόμαστε την ιστορία όπως τη διδασκόμαστε. Γιατί αν μας δίδασκαν την αλήθεια ολόκληρη, θα μαθαίναμε να γνωρίζουμε τα σημάδια πριν την καταστροφή. Σημάδια που σε όλες τις χώρες, σε όλους τους καιρούς και σε όλους τους λαούς είναι ίδια και τότε πιθανότατα να αφήναμε αυτά που τα ακολουθούν. Πολύ ωραίο βιβλίο. Χαίρομαι πάρα πολύ που σου άρεσε. Τι καταγγέλουν οι γονείς. Ο Στάθης από τη Θεσσαλονίκη. Οι περικοπές το ΕΣΥ σκότωσαν ένα παιδί. Ένα ακόμα παιδί, το 8ο στη σειρά, που έπασχε από συγγενή καρδιοπάθεια, έχασε τη ζωή του λόγω διακοπής λειτουργίας του ενιαίου κέντρου αντιμετώπισης συγγενών καρδιοπαθειών σε παιδιά του νοσοκομείου που έδωνε η Αγία Σοφία. Ξέρεις πόσες ερωτήσεις έχουμε κάνει. Για αυτό το κέντρο. Ξέρεις πόσες κινητοποιήσεις έχει κάνει το κουκουέ του Αγία Σοφία για αυτό το κέντρο. Ξέρεις πόσες φορές έχουμε ουρλιάξει μέσα στη Βουλή και δεν μας άκουγε κανένας, ρε παιδιά. Μας ακούνε δυστυχώς μόλις πεθάνει το παιδί. Και τότε δεν θα σου πούνε καν ότι έπρεπε να έχουν έρθει δίπλα σου, να μην ρωτήσουν καν ποιος είσαι. Να δώσουν τον αγώνα για αυτά τα παιδιά. Για αυτή την. Λοιπόν, ο Τάσος θα έχει μαζί μου. Καλησπέρα, Λιάνα, μονολογία είσαι. Όταν πας τα τσοντοκάναλα, κάνεις μούτα στο φίλο στον Μπερτεντέρι. Και όλους αυτούς τους πουλημένους γερμανοτσολιάδες συναδέλφους σου. Δεν υψώνεις ανάστημα. Αν και σε γουστάρω, θα ψήφιζα για σένα και μόνο κουκουέ. Είμαι οργισμένος γιατί στην Αριστοτέλους λιποθύμησε το μεσημέρι ένα 12χρονο από ασιτία. Λοιπόν, κάτσε τώρα. Η AGB. Τα τσοντοκάναλα. Εγώ που πηγαίνω. Καταρχήν δεν πάω στο τσοντοκάναλα. Κάτσε να το λέμε έτσι. Εσύ λες τσοντοκάναλα, αυτά που σου μοιάζει να είναι πορνό. Αλλά εγώ, άμα δεν πάω και εκεί, πού θα με ακούσεις? Για πέ μου, πού θα με ακούσεις? Θα μου λες μετά ότι εξαφανίστηκα. Μπας και φοβήθηκα κάτι άλλο. Και πότε με άκουσες εμένα να υποχωρήσω στις θέσεις μου ή στις απόψεις μου εξαιτίας των απόψεων κάποιου άλλου? Ή νομίζω ότι ανήκω σε εκείνους που δεν μπορούν να αντιπαρατεθούν χωρίς να παίξουν μπουνιές? Μη με μπερδεύεις με άλλο κόμμα. Ή μάλλον κάτι σαν κόμμα, δηλαδή, κάτι σαν σύνδεσμος κόμμα, κάτι έτσι. Μην με μπερδεύεις με αυτά. Για το παιδί που πέθανε από ασιτία, οι ευθύνες δεν είναι στον Μπερτεντέρι. Έλεος. Άμα αρχίσουμε να μεταθέτουμε τις ευθύνες έτσι και να τις πετάμε στην οθόνη, τότε κανένας από εμάς δεν έχει καμία ευθύνη. Λοιπόν, αμάρε Λιάνα, πολύ μούχλα είσαι, δεν αφήνεις ούτε το να το χαρούν οι γυναίκες. Μου το στέλνεις από ο Γιώργος από την Ιταλία, λέει. Ρε εσύ, θα πεις εσύ εμένα μούχλα σήμερα μέρα της γυναίκας? Ποιος είσαι εσύ ρε που θα μου πεις εμένα τέτοια πράγματα για να κάνω και λίγο πλάκα, να σας κάνω να γελάς τα χείλη σας? Η Ελβετία, η τέλεια Ελβετία, έτσι, που προφανώς αρέσει γιατί έχει και ησυχία και τάξη και λεφτά και σοκολάτες και κούκους και μία σειρά πράγματα και ναυτικό. Στέλνεις τη Eurovision που σου αρέσει, γιατί άμα θες τζέρτσολο Eurovision θα βλέπεις. Λοιπόν, θα περνάς καλά. Στέλνει ένα συγκρότημα στο οποίο συμμετέχει και άνθρωπος 94 ετών. Γιατί λέει αγαπάει την τρίτη ηλικία και θα μπει εσύ εμένα μούχλα. Να πάω να πει μούχλα την Αγγλία. Γιατί εγώ είμαι 59, είναι δύο χρόνια μεγαλύτερη από μένα, ναι, η Τίνα Τάρνερ. Που η Μπόνι Τάιλερ που τη στέλνουν, και όχι την Ατάρνερ, είναι η Μπόνι Τάιλερ. Στέλνουμε την Μπόνι Τάιλερ, λέει οι Άγγλοι, μπα και πάρουν κανένα βραβείο. Τώρα, σοβαρολογεί. Η μέρα τη γυναίκα. Η γυναίκα δεν γυρνάει ποτέ. Δεν θα γίνει ποτέ μάνα σου. Δεν θα γίνει ποτέ γιαγιά σου. Δεν θα γίνει ποτέ προγιαγιά σου. Δεν θα γίνει ποτέ θιά σου. Δεν θα γίνει ποτέ μεγάλη γυναίκα. Να τις αφήσουμε να χαρούνε. Έχω την εντύπωση ότι στην Ιταλία είσαι υπέρ των μπούγκα μπούγκα. Αυτό μου θυμίζει Μπερλουσκόνη. Μπούγκα μπούγκα. Λεντόνε, λεντόνε, così fan tutte. Λοιπόν, πάμε στον Παμπινιώτη που έχει δίκιο. Ναι, είπα στα πλαίσια. Αντί για στο πλαίσιο. Προκαλά κάνει και με ακού και με διορθώνει καφέ τρει και μία, μα μου ξεφεύγει κάτι να το διορθώνουμε. Λοιπόν, είναι εύκολο να το θυμόμαστε γιατί μετά συνήθω μιλάμε για ένα πράγμα. Και λέμε στο πλαίσιο.
στο πλαίσιο της, στο πλαίσιο του. Άρα το ένα πράγμα είναι που μπαίνει μέσα στο πλαίσιο και δεν λέμε στα πλαίσια. Έχεις δίκιο, αλλά τώρα πια πες με αυτά που ακούω και εγώ, Γιώργη μου, τι να σου πω τώρα. Έχω αρχίσει και παρασέρνομαι, να πούμε, εγέρθητο. Εγείρεται το πνεύμα μου. Πώς να σου το πω, δεν ξέρω. Πάρτε μια βαθιά αναπνοή. Turn me around, παραδοσιακό τραγούδι, γιατί οι αγώνες δεν σταματάνε ούτε στα τείχη της Ιερισσού, ούτε καν στα τείχη της Ιεριχούς. Αν δεν είναι συνεχιζόμενοι και συνεπείς, το πράγμα μπορεί να γυρίσει πάρα πολύ πίσω. Θα ήθελα να είχα τη δυνατότητα, την πολιτική, την οικονομική και την επικοινωνιακή, να ξεκινήσω ένα πανελλαδικό, πραγματικό δημοψήφισμα. Χρυσό ή παιδιά? Θέλετε χρυσό ή παιδιά στην Ελλάδα? Θέλετε ορυχεία χρυσού ή παιδιά? Να δω σε αυτό το δίλημα τι απάντηση θα έπαιρνα. Την ξέρω την απάντηση, γι' αυτό και δεν ξοδεύω ούτε ένα λεπτό. Αλλά θα ήθελα όμως να το δω. Μπορεί να πέσω έξω. Δηλαδή, όταν οι δημοσιογράφοι ομολογούν ότι εξεπλάγησαν από την μορφή της Χρυσής Αυγής, τι να σας πω. Σας θυμίζω το διαγωνισμό, τέλος πάντων, τη συμμετοχή στην κλήρωση για την εξαιρετική παράσταση Πέρασα με Κόκκινο στο θέατρο Τζένι Καρέζη. Είναι η ζωή της Κατερίνας Γόγου. Γράφετε λοιπόν Real, αφήνετε κενό, γράφετε Γόγου και το προστέλετε στο 54%. Το τραγούδι είναι παραδοσιακό. Mavi Staples από το Mississippi, γεννημένη το 40, άσε να τραγουδάει αφροαμερικάνικα τραγούδια για την ελευθερία και τα δικαιώματα των μαύρων στην Αμερική, στο πλευρό του Luther King, εκεί κάπου στις αρχές της δεκαετίας του 60. Μέσα από τα τραγούδια εξακολουθεί να εκφράζει την αγανάκτησή της, γιατί όπως λέει η ίδια, ποτέ δεν έπαψαν πολλοί Αμερικανοί να αντιμετωπίζονται ως πολίτες δεύτερης κατηγορίας, ακόμα και σήμερα, με κριτήριο το χρώμα του δέρματός τους. Θυμάστε εκείνες τις κουβέντες μου, τις αγανακτισμένες και οργισμένες για τα αστιάκια της συντέλειας? Αν δεν είχα και αντιδράσει τότε, τώρα τι θα έπρεπε να αντιδράσω τώρα για τρίτον που λέω ότι είπε πως αστείο είναι να τους γδάρεις, να τους πάρεις τα δόντια των αριστερών, να τα κάνεις κομπολόγια και να τους λιώσεις όλους αυτοί τις Αφρικανοί και να τους κάνεις όλες αυτοί τις Αφρικανοί σαπούνι για τα αυτοκίνητα για να μην πάθεις αλλεργία ο ίδιος, και μετά να βγαίνει ο Ηλίας και να λέει πλάκα ήτανε. Με τέτοια μαύρη πλάκα εξοικειώνεσαι σιγά σιγά, και όταν πέσει πλάκα πραγματικά στο κεφάλι σου, τότε ψάχνεις όπως το Auschwitz ένα παράθυρο για να αναπνεύσεις και δεν υπάρχει. Turn me around.
Λοιπόν, έχω τους νικητές. Οι νικήτριες δεν γνωρίζω των 5 διπλών προσκλήσεων και θα προαναγγείλω και επόμενο διαγωνισμό. Λοιπόν, ο 62-01, ο 97-54, ο 23-23, ο 24-47 και ο 48-94. Θα περάσουμε σε διαφημίσεις. Εσείς αρχίζετε από τώρα να παίρνετε μέρος στην κλήρωση για 3 διπλές προσκλήσεις. Τελευταίες παραστάσεις είναι, δεν μπορώ να δώσω παραπάνω. Για το έργο του Μπρέχτ, το Αφέντη Σπούντιλα και ο Δούλος του Ομάτι. Είναι οι τελευταίες παραστάσεις. Όσοι προλαβαίνετε, είναι στη σκηνοθεσία του Κώστα Καζάκου. Είναι πολύ μεγάλη παράσταση και νομίζω ότι θα είναι πραγματικά τυχεροί αυτοί που θα την κερδίσουν. Γράφετε λοιπόν Real κενό Μπρέχτ και το στέλνετε στο 54%. ...365 τρόποι ενεργειακής οικονομίας... ...με το φυσικό, μεταλλικό νερό ή όλοι. Μαγειρεύετε. Ακούστε λοιπόν μερικές απλές συμβουλές εξοικονόμησης ενέργειας. Πρώτον, προτιμήστε να ζεσταίνετε το νερό στο βραστήρα... ...αντί να χρησιμοποιείτε κατσαρόλα. Δεύτερον, φροντίστε τα μαγειρικά σκεύη... ...να εφαρμόζουν σωστά στις εστίες της κουζίνας σας. Τρίτον, όταν βράζετε νερό, σκεπάζετε την κατσαρόλα με το καπάκι της. Τέταρτον, αποφεύγετε τις άσκοπες προθερμάνσεις και το συχνό άνοιγμα και κλείσιμο του φούρνου. Και τέλος, για το ζέσταμα μικρών ποσοτήτων φαγητού, προτιμήστε το φούρνο μικροκυμάτων, γιατί εξοικονομεί ηλεκτρική ενέργεια και χρόνο. 365 τρόποι ενεργειακής οικονομίας. Με το φυσικό, μεταλλικό νερό ή όλοι. Φυσικό μεταλλικό νερό ή όλοι. Η αίσθηση δροσιάς και τα ευεργετικά του συστατικά προσφέρονται απλόχερα από τη φύση. Αγνό, διαυγές, με μοναδική ισορροπημένη σύσταση σε μεταλλικά στοιχεία, το νερό Ιόλι αναβλύζει στους πρόποδες της οροσειράς ήτης και απόλυτα φυσικό φτάνει στο ποτήρι μας για να μας χαρίσει ευεξία και ισορροπία σώματος και πνεύματος. Φυσικό μεταλλικό νερό Ιόλι. Αγνό και πολύτιμο. Real FM. Σπύρο, το αποφάσισα. Τι? Θα βάλουμε φίλτρο νερού της 3ME. Ω, πες το και έγινε, μωρό μου. Πού θα το βάλουμε? Εμείς πουθενά. Θα έρθει ειδικός από τη Rainbow Waters, θα το βάλει σε 5 λεπτά κάτω από το νεροχύτη και αυτό ήταν. Θα έχουμε καθαρότερο νερό κατευθείαν από τη βρύση μας. Α, ωραία. Τότε εγώ θα φτιάξω κάτι απλό για να μας θυμίζει να αλλάζουμε το φίλτρο. Το θυμίζουν αυτοί. Έρχονται εντελώς δωρεάν, στο αλλάζουν και ούτε γάτα ούτε ζημιά. Α, οκ. Τότε εγώ θα φτιάξω. Φτιάξτε ό,τι θέλετε και αφήστε το νερό σε εμάς. Πιστοποιημένα οικιακά φίλτρα νερού 3ME. Με την υψηλή τεχνολογία της 3ME και την τεχνική υποστήριξη της Rainbow Waters. Για πληροφορίες και παραγγελίες 210-8488. Χαίρετε, πρέπει να στείλω ένα πακέτο. Απλό ή προτεραιότητας? Προτεραιότητας, ευχαριστώ. Εγγυημένη προτεραιότητα. Αν η Ευρωπαϊκή Ένωση είναι στο πλευρό σας, τα πάντα είναι πιο γρήγορα. Με τα νέα ευρωπαϊκά πρότυπα, το δημόσιο πρέπει πλέον να σας πληρώνει εντός 30 ημερών. Κατόπιν αυτού, έχετε αυτόματα δικαίωμα σε επιπλέον τόκους της τάξης του 8%. Μάθετε τι κάνει η Ευρωπαϊκή Ένωση για την πρόσβαση σε πιστώσεις και καθυστερήσεις πληρωμών μέσω της Ευρωπαϊκής Πύλης για τις μικρομεσαίες επιχειρήσεις. Μια πρωτοβουλία της Ευρωπαϊκής Επιτροπής. Αντώνη, φούσκωσαν τα ντουλάπια στην κουζίνα, μ' ακούς? Φούσκωσαν τα ντουλάπια. Τι δεν καταλαβαίνεις, θα στο ζωγραφίσω. Στην κουζίνα φούσκωσαν τα ντουλάπια. Φούσκωσαν τα ντουλάπια. Η μουρμούρα είναι ψάρι που τρώγεται ψητό. Άλλη μουρμούρα δεν θα υπάρχει. Γιατί υπάρχει μπαζάρ πορσελάνα. Με 30% έκπτωση σε όλες τις κουζίνες και δώρο 23% ΦΠΑ. Από 7 έως 16 Μαρτίου. Μπαζάρ πορσελάνα. 16 καταστήματα σε όλη την Ελλάδα με ιταλικές κουζίνες σε απίθανες τιμές. Πορσελάνα. Ζει μαζί σας. Καλή πράξη. Καλός πράτο από το ρήμα πράτο. Φέρω εις πέρας. Ομόριζες λέξεις πράγμα, πραγματικό, πρακτικό, πρατήριο. Είδατε, μια καλή πράξη συνδέεται με ένα πρατήριο. Jet Oil. Γιατί κάθε φορά που προτιμάτε καύσιμο Jet Oil, μέρος των εσόδων ενισχύει τα ιδρύματα που εσείς ψηφίζετε. Επιλέξτε καύσιμα Jet Oil έως 30 Ιουνίου και βοηθήστε όσα περισσότερα ιδρύματα μπορείτε με την ψήφο σας στο www.isejet.gr. Βοηθάς, είσαι Jet. Αυτή την Κυριακή μη χάσετε το Real Taste με τη Real News. Πιάτα σαρακοστής από την Κρήτη, καλτσούνια με κρεμμύδι, ρεβιθάδα με νεράτσι και 9 συνταγές με μπακαλιάρο. Ακόμη η Ιωάννα Τσολομίτη δεν πετά τίποτε από τη φασολάδα που περίσεψε και η Ειρήνη Πάρδη σερβίρει λουκούμι τριαντάφυλλο, κυδωνόπαστο και χαλβά με καρύδα. Αυτή την Κυριακή μη χάσετε το Real Taste με τη Real News. Real FM στους 97,8. Το αληθινό ραδιόφωνο. Κλέψανε λένε, όλοι μας κλέψανε. Κλέψαν κι αυτοί.
Λοιπόν, τα πραγματικά κοπιαστικά δύσκολα νιάτα αυτού του τόπου τα λατρεύω. Και έτσι, ένας φοιτητής, έχω πολλά γράμματα από φοιτητές, γιατί αυτή η Αθηνά, ξέρετε, η Αθηνά είναι η κόρη του Διός, του βγήκε από το κεφάλι του. Είναι η μόνη γυναίκα, σήμερα μέρα της γυναίκας, Αθηνά είναι το σχέδιο τώρα, για την αναδιάρθρωση και την αναδιανομή των κονδυλίων στα πανεπιστήμια για λόγους οικονομίας. Δεν είναι καθαρά λογιστική προσέγγιση. Δεν έχει καμία σχέση με ακαδημαϊκή προσέγγιση, γιατί αν θες ακαδημαϊκή προσέγγιση, έχει διαφορετικό σύστημα από την αρχή. Και δεν το συνδέεις με τον τρόπο με τον οποίο το συνδέουμε εμείς με την παραγωγή και τη διαδικασία. Τέλος πάντων. Και δεν είναι καν δωρεάν και. Αλλά λοιπόν αυτή η Αθηνά που πολύ την εκτιμώ εγώ, την Αθηνά Παλάβα, την εκτιμώ. Την εκτιμώ πάρα πολύ. Πρώτα απ' όλα γιατί ήταν ένοπλη. Όχι αηδίες τώρα. Και δόρυ είχε, και ασπίδα είχε, και το κράνος του Κολοκοτρώνη φοράγε, δηλαδή σαν του Κολοκοτρώνη, αυτό λέω τώρα έτσι για να το συνδέσω, να παίξω με την ιστορία όπως παίζουν αυτοί για πλάκα. Λένε ότι μπούρδες θέλουν, έτσι πετάνε. Τις διδάσκουν και στο σχολείο ως μπούρδες, και μετά καταλήγουμε στο να πιστεύουμε ότι οι Ναζί ήταν κάτι πολύ καλοί άνθρωποι που θέλουν να καθαρίσουν τον κόσμο από κάθε μαυρίλα. Και όπου μαύρος άνθρωπος φάει μια Αφρική ολόκληρη, έτσι, ναι, τέλος πάντων. Αγάντα Ρόμελ λέγανε οι παλιότεροι. Πάω λοιπόν στην ουσία. Ένας φοιτητής. Θα διαβάσω τις δύο επιστολές των φοιτητών, τα δύο μηνύματα που έχω. Ένας φοιτητής μου έδωσε μια καταπληκτική ιδέα και μια καταπληκτική λέξη. Μπαμπινιώτη, άνοιξε τα αυτιά σου. Είναι από τις ωραιότερες λέξεις που έχω δει. Κατοσοβρακισμός. Πρέπει να περάσει οπωσδήποτε σε λεξικό. Κατοσοβρακισμός. Είναι εξαιρετική η λέξη. Εγώ τη βρίσκω εξαιρετική. Με ενδιαφέρει να γίνει, να μετατραπεί σε, πώς να σου το πω, σε κοινό κτήμα. Κατοσοβρακισμός. Θα σας διαβάσω τι λέει και προτείνω. Επειδή όλοι μας έχουμε μια αίσθηση κατοσοβρακισμού που συμβαίνει αυτόν τον καιρό, εκτός από κάτι φιδάκια που ξεφυτρώσανε, μου στείλατε κανένα δυο μηνυματάκια, εσείς που θέλετε να φτιάχνετε σαπούνια από κομμούνια. Εσείς πιστεύετε ότι οι κομμουνιστές θα πρέπει να σας απαντήσει, θα σου πάρω τα δόντια να τα περάσω για να τα κάνω κολλιές στο λαιμό. Αλλά δεν πάει αυτό το πράγμα με αυτή την ιδεολογία. Τέλος πάντων, γιατί είναι ιδεολογία από ανθρώπους για ανθρώπους, δεν είναι ιδεολογίες από πολιτικά ζώα για πολιτικά κτίνη. Εμείς είμαστε πολιτικά ζώα. Εσείς είστε πολιτικά κτίνη. Έχει μια μικρή διαφορά. Λοιπόν, ακούστε τι γράφει ο φίλος μου ο Θοδωρής. Φίλος μου, δεν τον ξέρω τον άνθρωπο. Τον θεωρώ φίλο και μόνο που είχε την καλοσύνη να μου απευθύνει αυτό το μήνυμα. Στο ΤΕΙ Κρήτης γίνονται τέρατα. Φαντάζομαι ότι γίνονται και σε όλα τα ΕΗ. Από 3,6 εκατομμύρια ευρώ ο προϋπολογισμός φέτος, του χρόνου έχει εγκριθεί μόνο 1,3 εκατομμύρια. Στο Τζόκερ μπορεί ένας άνθρωπος να κερδίσει 3 εκατομμύρια ευρώ. Μια τηλεπαρουσιάστρια μπορεί να κλείσει συμβόλαιο για αυτήν μόνο πάνω από 5 εκατομμύρια ευρώ. Και εμείς, οι πάνω από 20.000 φοιτητές, για τη μόρφωσή μας, μόνο 1 εκατομμύριο ευρώ για όλους. Και φέτος στηβαζόμαστε σαν σαρδέλες στα εργαστήρια και στις αίθουσες διαλέξεων. Προχθές και σχεδόν σε κάθε μάθημα, όρθιος 2 ώρες για σημειώσεις την ώρα της διάλεξης. Σήμερα η ΣΤΕΦ έκλεισε για 2 μέρες γιατί κλείνει το τμήμα δομικών με το σχέδιο Αθηνά. Από 300 συμβασιούς που είχαμε πριν από 3 χρόνια, φέτος 80 σε όλο το ΤΕΙ. Όταν μόνο το τμήμα μας χρειάζεται 70 και του χρόνου μόνο 17. Κανένας για το τμήμα μας. Πώς να τελειώσουμε αυτή τη σχολή, θα μας αφήσουν? Λυπάμαι για εμάς, γιατί βλέπω μια ητοπάθεια και κατοσοβρακισμό από τους συνομιλίκους μου. Λοιπόν, προκυρήσω από τώρα και προετοιμαστείτε, πάρτε μολύβια και χαρτιά. Μέσα σε 30-35 λέξεις, για να μην έχουμε μακρινάρια, δώστε μου ο καθένας από εσάς την εμπειρία, άμα θέλετε, τη γνώμη σας, άμα θέλετε, την πολιτική σας εκτίμηση, άμα θέλετε, για το περιεχόμενο του κατοσοβρακισμού. Είναι από τις ακριβέστερες λέξεις που έχει γράψει κάποιος. Καλησπέρα, Λιάνα Διοσνήσης από την Κομωτινή. Σπουδάζω στη σχολή, στο τμήμα γλώσσας, φιλολογίας και πολιτισμού παρευξήνιων γλωσσών. Η σχολή μου θα συγχωνευτεί με το ιστορικό. Συνολικά στην Κομωτινή θα συγχωνευτούν 5 σχολές. Κάνουμε κινητοποιήσεις, αλλά η συμμετοχή δεν είναι αυτή που θα έπρεπε. Σήμερα κάποιοι φοιτητές από το ιατρικό πήγαν στον Ίεσμο, χωριό κοντά στην Κομωτινή, όπου έχει διόδια στην Εγνατία να τα ανοίξουν, και εκεί βρήκαν 2 δημιουργίες των ΜΑΤ μπροστά από τα διόδια να τους εμποδίσουν. Στην Αλεξανδρούπολη έγινε τη δευτέρα πορεία για τα χρυσορυχεία που θέλουν να τα ανοίξουν εκεί. Στη Χαλκιδική ψέγασαν τους κατοίκους με χημικά επειδή είναι κατά των καταστροφικών ορυχείων. Ο πόλεμός τους χτυπάει όλους μας. Πρέπει να πάρουν την απάντησή τους, θα την πάρουν. Αν νομίζουν ότι με τον νόμο και την τάξη θα ξεμπερδέψουν, είναι ξεγελασμένοι. Οι αγώνες θα συνεχιστούν και θα αυξηθούν σε πείσμα τους. Καλούς αγώνες, και άμα θέλεις να μου βάλεις ένα τραγούδι, δεν το έχω πρόχειρο αυτή τη στιγμή, δεν το έχω πει στην Άνση, κάποια στιγμή θα σου το πω και θα μου το φέρει και θα το βάλω. Λοιπόν, να σε ευχαριστήσω, Γρηγόρη μου, για αυτά που λες. Ο Ευάγγελος. Καλησπέρα, κάθε μέρα αισθάνομαι όλο και περισσότερο ότι η Ελλάδα είναι ένα πέρατο πορνείο.
στο οποίο οι πολίτες της χώρας είναι οι πόρνες. Μέρα της γυναίκας βρήκες να μου το στείλεις αυτό ακριβώς, ε? Που εκδίδονται από τις τσατσάδες, τους πολιτικούς, τους πελάτες, τους επενδυτές, κατ' εντολή των ταβαντζίδων, τους δανειστές. Απογοητεύομαι. Αυτή η χώρα με πνίγει και δεν υπάρχει ελπίδα σωτηρίας. Είχα επιχείρηση μέχρι τον Οκτώβριο. Από τότε είμαι άνεργος, αλλά δεν περιλαμβάνομαι στις επίσημες στατιστικές. Αυτό είναι αλήθεια, η μεγάλο δράμα. Πατέρας δύο παιδιών, 14 και 3 χρονών. Δεν βρίσκω δουλειά, δεν μπορώ να προσφέρω αυτά που θέλω στα παιδιά μου, δεν μπορώ να ανταποκριθώ πλέον στις ισορρευμένες απαιτήσεις. Επειδή αυτή η χώρα δεν μπορεί να μου προσφέρει τίποτα, ψάχνω για εργασία στο εξωτερικό. Δεν υπάρχει κανένας ικανός να μας οδηγήσει μακριά από τον εξανδραποδισμό. Λυπάμαι για την κατάντια μας, ο Βαγγέλης από τα Χανιά. Να σου πω κάτι. Κάνε ό,τι θέλεις. Ζήτα βοήθεια όσο θέλεις. Να σταθούμε δίπλα σου. Μην ακούσω μόνο απελπισία. Με δύο παιδιά και με τη διάθεση να αντιμετωπίσεις τα πράγματα έτσι, υπάρχει ελπίδα. Τα πορνεία κλείνουν όταν δεν έχουν πελάτες. Τα ιερατεία κλείνουν όταν δεν έχουν πόρνες να τις παρουσιάσουν μετά ως αγνές παρθένες. Η κάλπη μπορεί να είναι και αυτή πόρνη όταν μας έχει πελάτες. Η πολιτική μπορεί να είναι και αυτή πόρνη όταν μας έχει πελάτες. Για δες το λοιπόν από μια κάποια σκοπιά. Σήμερα μέρα της γυναίκας, δίπλα στη γυναίκα σου και στα παιδιά που σου φτιάξε, τα παιδιά που φτιάξατε μαζί, νομίζω ότι μπορείς να είσαι λίγο πιο αισιόδοξος. Λίγο πιο αισιόδοξος για αυτά που μπορούμε να κάνουμε. Λοιπόν, πώς την είπαμε τη λέξη, τη θυμάστε? Κάτω σοβρακισμός. Και είναι και πάρα πολύ ωραίο γιατί έχει τρία ωμέγα. Κάτω σοβρακισμός. Δύο. Κάτω σοβρακισμός. Πάρα πολύ ωραία λέξη. Επειδή λέμε, ας πούμε, περονισμός, η τσαβίσταση, η ατινίσταση, τέτοια. Αυτή η λέξη τη βρίσκω ουσιαστική. Ίσως ερμηνεύει και σε ένα βαθμό την παράλυση. Εμένα θα μου επιτρέψετε λοιπόν να αφιερώσω στα φιδάκια που ξεφυτρώνουν τους μεταξωσκόλικες. Η στίχη του Γιώργου Κρητικού, η μουσική του Κώστα Παπαδόπουλου. Στο τραγούδι Καλλιόπη Βέτα. Μην κάνετε λάθος ανάγνωση, γιατί καϊκάτε. Για κάθε αμαρτία μου, για κάθε λάθος πράξη, κλωστές αγοράζα, κλωστές από μετάξι. Με σένα όμως μου έμπλεξα, τα λάθη πόντους παίρνουν και οι μεταξωσκόλικες, αχ, δε με προλαβαίνουν. Σ' αγαπώ, σ' αγαπώ, ας το ξέρω πως μου τόσο καινό. Ας το ξέρω πως μου δίνεις, ότι εσύ για αγάπη κρίνεις. Περιττό, περιττό. Πιας με κοίταξες σαν να πες πως δεν είσαι εσύ για αγάπες. Σ' αγαπώ, σ' αγαπώ. Μου την κάνω μαξιλάρι. Και τη γεμίζω κούκουλα για να μην νιώθω βάρη. Με σένα όμως που έμπλεξα μοιάζει με θεία δίκη. Κι είναι σαν να έχω σίδερα στη μαξιλαροθήκη. Σ' αγαπώ, σ' αγαπώ, κι ας το ξέρω πως μου δώσ' το κενό. Κι ας το ξέρω πως μου δίνεις, ό,τι εσύ για αγάπη κρίνεις. Περιττό, περιττό. Κι ας με κοίταξες σαν να πες πως δεν είσαι εσύ για αγάπες. Σ' αγαπώ, σ' αγαπώ.
Στις 6 στα Προπήλαια. Η Όγια για τις εργαζόμενες γυναίκες, σήμερα μέρα της γυναίκας. Σ' αγαπώ, σ' αγαπώ. Κι ας το ξέρω πως βουτώ στο κενό. Κι ας το ξέρω πως μου δίνεις ό,τι εσύ για να πικρίνεις. Περιτώ, περιτώ. Κι ας με κοίταξες σαν να πες πως δεν είσαι εσύ για αγάπες. Σ' αγαπώ, σ' αγαπώ. Αχ, άιντε, και πήραμε και μια ανάσα. Ωραία, λοιπόν. Η μία εκδοχή είναι, άμα θέλετε, να κατεβείτε στο πλευρό της εργαζόμενης γυναίκας, της αγωνιζόμενης, πριν πάρει τα τηγάνια και βγει πάνω πλοί έξω, Δίκη Αθηνάς Παλάδος, να κυνηγάει κόσμο. Γιατί πρέπει να βγει στους αγώνες με κάθε μέσο και με κάθε τρόπο για να προστατέψει τον εαυτό της, τα δικαιώματά της, τον άντρα της, τα παιδιά της, την οικογένειά της. Και γιατί στέλνετε κάποια μήνυμα. Υπάρχει βέβαια και η εκδοχή του Δήμου Σταυρούπολης της Θεσσαλονίκης, η οποία σήμερα, μέρα της γυναίκας, Δημαρχία αποφάσισε το εξής καταπληκτικό. Θα φωνάξει για τις γυναίκες της Σταυρούπολης. Σας θυμίζω, 500.000 σπίτια δεν έχουν ούτε ένα εργαζόμενο. Φανταστείτε τις γυναίκες αυτών των σπιτιών που πρέπει να ταΐσουνε στόματα. Πώς μπορεί να νιώθουνε. Με 33% ανεργία στις γυναίκες. Με 67% ανεργία γυναικών μέχρι τα 25. Τι νούμερα να σας πω σήμερα μέρα της γυναίκας. Λοιπόν, ο Δήμος Σταυρούπολης έχει μια καταπληκτική, δημοκρατική, μοντέρνα, αντιμιζέρικη ιδέα. Αυτό το λέω ειδικώς για τα φιδάκια. Φώναξε κύπουρους, μακιγιές, μάσερ και ειδικούς στην περιποίηση προσώπου να δώσει συμβουλές στις γυναίκες πώς να αισθάνονται ωραίες. Γιατί ως γνωστόν, άμα δεν έχεις να φας, τρως το κραγιόν σου. Έτσι δεν είναι? Τρως το κραγιόν σου. Είναι και αυτό μια εκδοχή. Ή παίρνεις με ένα χαρτί, ζωγραφίζεις μια ντομάτα, το βάφεις με το κραγιόν κόκκινο, το βάζεις στο πιάτο του παιδιού να το φάει. Και κυρίως το πιάτο του παππού. Λοιπόν, ο Άλεξ στέλνει το εξής μήνυμα. Δάκρυσα και με πιάσε ανατριχίλα σαν κι αυτή όταν ακούω την μπέλο στα αεροπλάνα και βαπόρια, όταν άκουσα το τσαγανό της γιαγιάς που φώναζε στα σώματα ασφαλείας στις κουριές. Μας έβαλε τα γυαλιά η γιαγιά. Σήμερα την ημέρα της γυναίκας νιώθω λιγότερο άντρας από ποτέ. Μπράβο γιαγιά. Αν μεγαλώσω θα το χρωστάω σε σένα. Και όταν μεγαλώσω θα ήθελα να γίνω σαν και σένα. Καλούς αγώνες, Άλεξ. Εγώ δηλαδή τι να προσθέσω. Τι να προσθέσω σε αυτό το μήνυμα. Μεγαλύτερη τιμή δεν υπάρχει από το να ακούς τέτοια μηνύματα, φαντάζομαι, για τις γυναίκες από άντρες. Ο Άγης γράφει. Από ψηφοφόρο φιδάκι έχω ακούσει το αμίμητο. Ο Χίτλερ αγαπούσε την Ελλάδα. Αν δεν αντιστεκόμασταν, δεν θα μας είχε πειράξει. Αυτά το Σωτήριον έτος 2013. Δώσε χαιρετισμού στα φιδάκια. Ο κατοσοβρακισμός πρέπει να είναι μεταδοτικός. Καλά, αρχίσατε από τώρα. Δεν σας είπα, την άλλη εβδομάδα θα αρχίσετε από ό,τι ώρα θέλετε. Θα τα μαζέψω και θα ασχοληθώ με αυτά και μουσική. Μ' ακούει και η αδερφή μου τώρα. Θα προσαρμοστεί αναλόγως μουσικά. Ό,τι και να έχει συμβεί, ελπίζω να μην έχει συμβεί καμία μεγάλη καταστροφή που να σε υποχρεώσει σε πένθος. Αντί να μιλάμε για μάσκες, για αυτό, για απόκριες, για τέτοια πράγματα, εμείς θα μιλάμε για τον κατοσοβρακισμό. Στο Θοδωρή από την Κρήτη, ένα μεγάλο ευχαριστώ για τον όρο. Η μετατροπή της υποτέλειας σε χαμογελαστό τρόπο ζωής, λέει ο Μανώλη. Σκέψου κι άλλα μέχρι την άλλη, Μανώλη, μέχρι την άλλη Παρασκευή. Δεν έχει άδικο. Κατοσοβρακισμός είναι η μετατροπή της υποτέλειας σε χαμογελαστό τρόπο ζωής. Καλέ, αυτά φαντάζεστε να τα βγάλουμε και να τα εκδώσουμε και να είναι κατοσοβρακισμός. Τα δικαιώματα πού να τα δώσουμε? Πού θα δώσουμε, θα αποφασίσουμε και πού θα τα δώσουμε. Θα το προτείνουμε στο σταθμό. Να το βάλει, να το βάλει στο διαδίκτυο, να βγει, να γίνει βιβλίο κάποια στιγμή, να τυπωθεί με τις δικές σας θέσεις, τις δικές σας ερμηνείες, ο κατοσοβρακισμός. Είναι μια εξαιρετική απάντηση και είναι πραγματική σάτυρα, πραγματικό χιούμορ και πραγματική πικρή διαπίστωση της πραγματικότητας. Επειδή ο Χίτλερ δεν αγαπούσε την Ελλάδα και δεν μπορώ να πω τον κατοσοβρακισμό σόβρακο υποστολή. Και επειδή δεν πρέπει να ξεχνάτε το διαγωνισμό για τον Μπρέχτ, γράφετε λοιπόν Real και No Brecht για να δείτε την παραθή. Είναι τρεις τελευταίες παραστάσεις που υπάρχουν. Και επειδή εγώ πρέπει να περάσω τώρα σε διαφημίσεις, έτσι αυτό δεν μου κάνετε ένα απελπισμένο νόημα απέναντί μου? Η Μαρία μου κάνει απελπισμένα νοήματα. Έχω αμέσως μετά ένα εξαιρετικό μήνυμα από τους ενστόλους.
Λοιπόν, στους αυτούς που νομίζουν ότι είναι πανοσοβρακίτες, αλλά είναι κάτω σοβρακίτες, πάμε στις διαφημίσεις και θα τα πούμε αμέσως μετά. Τα ελληνικά πετρέλαια επιβραβεύουν την αριστεία. 7 υποτροφίες θα δοθούν για το ακαδημαϊκό έτος 2013-2014 για μεταπτυχιακές σπουδές στο εξωτερικό. Μάθετε περισσότερα από την ιστοσελίδα www.helpe.gr γιατί οι προθεσμίες τρέχουν. Ελληνικά πετρέλαια. Ενέργεια για ζωή. 97,8. Είναι πολύ μεγάλη. Έχει τα πάντα. Είναι η κατοικία. Βάζεις κάτι στο μάτι και τσουπ στο σπίτι. Ανοιξιάτικη κατοικία. 2 έως 10 Μαρτίου, Ανατολικό Αεροδρόμιο. Η μεγαλύτερη και πληρέστερη. Μαρία μου, το στυλ σου είναι πολύ ωραίο. Πού το βρίσκεις? Σε περιοδικά, ε? Σε προσφορά. Στα Marks & Spencer. Με προσφορά έως 50% σε επιλεγμένα είδη στα Marks & Spencer έως τις 16 Μαρτίου, το στυλ σας θα απογειωθεί αυτή την άνοιξη. Η προσφορά ισχύει για τους κατόχους της Marks & Spencer Bonus Card. Καλημέρα Νίκη, πώς πάνε οι δουλειές? Πώς να πάνε αν δεν έχεις επώνυμο μαγαζί? Σωστά, και γιατί δεν παίρνεις ένα franchise? Θα έχεις μια πετυχημένη και επώνυμη επιχείρηση. Πού να βρεις την ευκαιρία? Στην έκθεση Chem Franchise. Θα βρεις τις καλύτερες επιχειρηματικές προτάσεις. Έκθεση Chem Franchise. Επώνυμες συνεργασίες που δίνουν λύσεις στην κρίση. 8 έως 11 Μαρτίου, Χελέξπο Παλάς Μαρούσι. Και μαζί, Shop Design και Business Opportunity. Τα στατιστικά λένε ότι ένας στους τρεις Έλληνες έχει υψηλή χοληστερίνη. Ακόμα και στην ακριτική Σύμη, όπου η ζωή είναι ήρεμη και οι κάτοικοι τρέφονται πιο υγιεινά, υπάρχει. Γιατί η χοληστερίνη φτάνει παντού. Το ίδιο όμως και το Bessel Proactive. Έτσι, οι κάτοικοι εξετάστηκαν δωρεάν, ενώ όσοι βρέθηκαν με υψηλά επίπεδα συμμετείχαν για 3 εβδομάδες στο πρόγραμμα μείωσης της χοληστερίνης με παρακολούθηση από διατροφολόγο, γυμναστή και κατανάλωση προϊόντων Bessel Proactive. Αποτέλεσμα, το 95% όσων συμμετείχαν τα κατάφερε. Εσύ? Αγάπη μου, η λεμονάδα σου. Ρε αγάπη μου, πολύ δυναμωτική αυτή η λεμονάδα που μου δίνεις τώρα τελευταία. Α, ναι? Ναι, με έχει ανεβάσει, έτσι, με έχει σηκώσει. Αυτό θέλαμε. Λεμονάδα, παιδί μου. Τι σηκώνει ο οργανισμός τους. Men's X. Βάση κλινικής αξιολόγησης, 9 στους 10 άντρες με το Men's X αύξησαν τη σεξουαλική τους δραστηριότητα. Men's X. Φυσικό συμπλήρωμα διατροφής με υπέροχη γεύση λεμόνι. Ρωτήστε το φαρμακοποιό σας. Men's X. Φυσικά τους ξεσηκώνει. Power Health. Από το φαρμακείο της φύσης στο φαρμακείο της γειτονιάς. Έλα, ρε συμπάπη. Πού είσαι? Έλα, ξέρεις το συνδυασμό για το σπίτι? Το συνδυασμό? Ναι, το συνδυασμό. Εκεί βέβαια το ξέρω. Πες τον, ναι. Πρόσεξε με. Ο συνδυασμός είναι απεριόριστο σταθερό. Ναι. 24 ίντερνετ. Ναι. Και βίντεο κλαπ από την Hall. Καλά μιλάμε. Φανταστικό συνδυασμό, τρέση. Γιατί μιλάμε ψιθυριστά? Εγώ έχω το λαιμό μου. Εσύ τι έχεις? Εγώ δεν έχω τίποτα. Τώρα η Ελλάς Online σου προσφέρει τον συνδυασμό για το σπίτι. Απεριόριστο σταθερό, 24 ίντερνετ και Hall Video Club μόνο με 23 ευρώ. Αποκλειστικά για συνδρομητές Vodafone. Κάλεσε 13844 ή επισκέψου ένα κατάστημα Vodafone. Ελλάς Online. Μετά τους 6 πρώτους μήνες, χρέωση 31 ευρώ το μήνα. Επιπλέον χρέωση σε επιλεγμένες ταινίες. Για 12 μήνη παραμονή με τέλος ενεργοποίησης 36 ευρώ. Σπύρο, το αποφάσισα. Τι? Θα βάλουμε φίλτρο νερού τη 3ME. Ω, πες το και έγινε, μωρό μου. Πού θα το βάλουμε? Εμείς πουθενά. Θα έρθει ειδικό από τη Rainbow Waters, θα το βάλει σε 5 λεπτά κάτω από το νεροχύτη και αυτό ήταν. Θα έχουμε καθαρότερο νερό κατευθείαν από τη βρύση μας. Α, ωραία. Τότε εγώ θα φτιάξω κάτι απλό για να μας θυμίζει να αλλάζουμε το φίλτρο. Το θυμίζουν αυτοί. Έρχονται εντελώς δωρεάν, στο αλλάζουν και ούτε γάτα ούτε ζημιά. Α, οκ. Okay. Τότε εγώ θα φτιάξω. Φτιάξτε ό,τι θέλετε και αφήστε το νερό σε εμάς. Πιστοποιημένα οικιακά φίλτρα νερού 3ME. Με την υψηλή τεχνολογία της 3ME και την τεχνική υποστήριξη της Rainbow Waters. Για πληροφορίες και παραγγελίες 210-8488. Σήμερα, Δημήτρη, για να μείνει ανοιχτή μια επιχείρηση, πρέπει να είναι ανοιχτή. Σόπα! Ανοιχτή στον κόσμο, στις ευκαιρίες. Χρειάζεται εξωστρέφεια σήμερα, Δημήτρη. Ευελιξία, καινοτομίες. Ξέρω. Για να έχεις πρόπτικη, ξεκίνα από τα βασικά. Από το business software. Μπες στην οικονομία του ίντερνετ. Έλα κοντά σε συνεργάτες, πελάτες. Πιο κοντά στην αγορά. Business software από τη SoftOne. Για μια ανοιχτή επιχείρηση, μπες στο softone.gr.
Την καθαρά Δευτέρα καθόμαστε πάντα όλοι μαζί γύρω από το τραπέζι και απολαμβάνουμε τις γεύσεις που αγαπάμε. Ο Κώστας προτιμά μακεδονικό χαλβά με μέλι. Εγώ αυτόν με τα αμύγδαλα. Στα παιδιά αρέσει ο μακεδονικός χαλβάς με κακάο. Είναι αυτό που λένε ο καθένας το χαλβά του. Το μακεδονικό χαλβά του. Καθαρά Δευτέρα. Καθαρά πρώτος. Μακεδονικός χαλβάς. Πρώτος στο τραπέζι μας, πρώτος στην καρδιά μας. Η Real News παρουσιάζει τα Original Masters από την EMI. Αυτή την Κυριακή, Γρηγόρης Μπηκικότσης. Μην χάσετε την κασετίνα με το πρώτο CD. Μαζί, Rock Legends, η θρύλη της rock σε τρία συλλεκτικά CD. Την Κυριακή, το πρώτο CD μαζί με την κασετίνα. Ακόμη, Real Taste. Μυστήσιμες συνταγές από την Κρήτη, 9 τρόποι να μαγειρέψετε μπακαλιάρο, κουλουράκια από ταχίνι και 10 τυχεροί αναγνώστες κερδίζουν από 5.000 ευρώ μετρητά. Real News, η αληθινή εφημερίδα. Real FM στους 97,8. Το αληθινό ραδιόφωνο. Κάνω έκκληση στους διαφημιστές και ειδικά στους λαμβάνοντες μέρος εξ επαγγέλματος και ταλέντου και ενδεχομένως και εμπνεύσεως στα δημιουργικά των διαφημιστικών εταιριών. Σας οικετεύω με τόση ρεαλιστική ασχήμια γύρω μας. Μην επαναλαμβάνετε, μην κατασκευάζετε, μην προτείνετε στους πελάτες σας. Ναι, θα πούνε καλέ, αυτή η φράγκα θέλουν να βγάλουν ούτως ή άλλως. Αλλά σας οικετεύω, μην τους προσφέρετε πράγματα σαν εκείνη τη διαφήμιση με το κολόπεδο. Το νταβατζάκι, το οποίο έχει φτιαχτεί νταβατζάκι, θα σε καρφώσω άμα δεν μου πάρεις iPhone, iPad. Θα καρφώσει όλα στη μαμά, όλα στον μπαμπά. Σαν τον ταβάνα που είμαι στις ταινίες. Θα σου σπάσω το μαγαζί άμα δεν μου δώσεις λεφτά. Σε τι διαφέρει δηλαδή? Γιατί μωρέ αυτό? Γιατί το χρειάζεται ένα παιδί για να πιστείς ότι το μαγαζί μπορεί να είναι εξαιρετικό μαγαζί και να έχει εξαιρετικά πράγματα μέσα? Σε τι θα συνεισφέρει στο να το συζητάμε, θα μου πεις, έτσι? Δηλαδή, να θυμώνω εγώ, να ενοχλείται κάποιος άλλος, να κάνουμε αρνητική διαφήμιση. Μα θα συνεχιστεί αυτό το πράγμα, αλήθεια σας το λέω? Από εκείνη τη μάνα του τζάμπα, από εκείνη την αθλειότητα. Κοντζάμ μαντράχαλος, η μανούλα του γερότανε που τον έκλεινε μες στη βαλίτσα, τρώνταν χαίρεται. Χοροπηδάει η μάνα για τον τζάμπα. Δηλαδή κάτι πράγματα βαθιά αντιαισθητικά. Υπάρχουν στα αλήθεια πολύ καλύτεροι τρόποι. Υπάρχει ταλέντο στην ελληνική διαφήμιση. Έλεος δηλαδή. Έλεος. Αγαπητή Έλληνα και αγαπητή Ελληνίδα, τα ενεργεία και αποστρατεία στελέχη των ενόπλων δυνάμεων και των στομάτων ασφαλείας κλείνουν ευλαβικά το γόνι στις πολεμικές σημαίες και τους ηρωικούς νεκρούς πολεμικής και ειρηνικής περίοδου. Θεωρούμε ότι οι κυβερνήσεις των μνημονίων οδηγούν τη χώρα στη διάλυση και στην εθνική καταστροφή. Πιστοί στις εντολές της Τρόικας, φτωχοποιούν και εξαθλιώνουν τους Έλληνες και προετοιμάζουν τον νόμο για την άνευ όρων παράδοση της Ελλάδας στις ληστρικές ωρέξεις του κάθε ξένου και τόπιου κοτζαμπάση. Θα μπορούσε να λέει και κεφαλαιοκράτη. Το Κοντζαμπάσης παραπέμπει απλώς σε μια ιστορική εποχή μόνον. Η εθνική άμυνα και ασφάλεια στοχοποιούνται και τα στελέχη των ενόπλων δυνάμεων και των σωμάτων ασφαλείας περιφρονούνται οδηγούμενα μεθοδευμένα στην πλήρη οικονομική και ηθική εξαθλίωση. Είναι τμήμα από την πολύ μεγάλη έκκληση των αποστράτων, οι οποίοι κέρδισαν πραγματικά σήμερα στην ολομέλεια του ελεγκτικού συνεδρίου τα περί αντισυνταγματικότητας της αναδρομικής περικοπής των συντάξεων. Αλλά εάν χωριστούμε οι πολίτες αυτής της χώρας σε ένστολους και μη ένστολους για να μπορέσουμε να αντιμετωπίσουμε από κοινού το θέμα, θέλει μια κάποια προσοχή, όχι στο αίτημα. Το αίτημα είναι δίκαιο, δικαιότατο. Τα ειδικά μισθολόγια είχαν και ειδική αρνητική μεταχείριση και στα αλήθεια δεν μπορείς να πιστεύεις ότι θα έχεις άμυνα, θα έχεις χώρα, θα έχεις ηθικό υψηλό φρόνημα με ανθρώπους οι οποίοι ζουν κάτω από τα όρια όχι της στόχιας απλώς αλλά και της αξιοπρέπειας για αυτό που κάνουν. Επομένως, ο τρόπος με τον οποίο διατυπώνεται είναι εξαιρετικά κομψό το κείμενο, αλλά δεν μπορείς να κλείνεις το γόνι σε πολεμικές σημαίες ειρηνικής περίοδου. Γιατί ανάμεσα στις σημαίες μπορεί να υπάρχουν και σημαίες στις οποίες δεν θα προσκυνούσε ποτέ κανένας. Έχω ένα μήνυμα σχετικός με το δίλημα χρυσός η παιδιά που σκέπτεσαι να βάζει σε δημοψήφισμα. Το χρυσό δεν θα τον πάρουμε εμείς, λέει επιτίδη. Καναδί και ημιδαπή. Τις ψήφους θα τις πάρει ο Αρπάχτας για να χρησιμοποιεί το εμείς όταν αναφέρεται στην Ελντοράντο και να αντικαθιστά τον όρο εργασία με τον όρο απασχόληση. Τα παιδιά θα κατάσχονται από την εφορία στο τεκμήριο πλουτισμού για να μην ξεχνάμε ότι ο όρος τεκμήριο στη φορολογική νομοθεσία ακολουθεί το πάντα από τη λέξη πλουτισμός, ο αντίοχος από τον κολονό. Έχεις δίκιο.
Μόνο που ο όρος απασχόληση, όπως και ο όρος ευελφάλεια, ευελιξία στην εργασία και ασφάλεια, καθιερώθηκαν από την Ευρωπαϊκή Ένωση και ψηφίστηκαν από τις νυν ΑΗ προηγούμενες κυβερνήσεις. Το ΑΗ είναι που πρέπει να παλέψουμε. Το αν ήταν προηγούμενες ή τωρινές, είναι κάτι το οποίο θα έπρεπε να το αντιμετωπίζει κανένας διαφορετικά. Αν δεν έχεις αντίρρηση, πάρ' τα ποθαράκια σου και έλα με τις γυναίκες στα προπήλαια στις 6. Έμενα, θα μου επιτρέψετε σήμερα να αφιερώσω ένα τραγούδι εγώ στην αδελφή μου. Η φωνή την έχετε ακούσει και από τις μέλισσες και από άλλα τραγούδια. Είναι εξαιρετική κατά την άποψή μου. Είναι μια ποιότητα που την έβρισκε στην Πέλου και σε πολλές άλλες φωνές αντίστοιχες, με βάθος, ή της Φωτεινής Βελεσιώτου. Η μουσική και η στίχη είναι του Ευγένιου Δερμητάσογλου και είναι μια σπαραχτική ερμηνεία της γυάλινης χαράς. Με κερνάς με χίλια ζόρια στην ανάγκη αυτή, σημαδεύεις τα χαρτιά σου κάλπικη στιγμή. Έρχεται τώρα που φουσκώνω απ' τα ψέματα. Λέω να φύγω, να γλιτώσω τα παιδέματα. Κι όμως κάτι με κρατάει, κάνω υπομονή. Η ζωή μου είναι φουρτούνα σε χαρτινό νησί. Πάρε δρόμο απ' την καρδιά μου, γυάλινη χαρά. Το γυαλιστερό σου δώρο όταν σπάει φωνά. Να κερνάς με χίλια ζόρια στην ανάγκη αυτή, σημαδεύεις τα χαρτιά σου καλπική στιγμή. Όλος δικός του μες στο μάτι του. Σε κοιτάζει και σου κλέβει ό,τι αγαπάς. Είναι η ζήλια του η μεγάλη, ο πιο κακός φωνιάς. Πάρε δρόμο απ' την καρδιά μου, γυάλινη χαρά. Το γυαλιστερό σου δώρο όταν σπάει φωνά. Να κερνάς με χίλια ζόρια στην ανάγκη αυτή, σημαδεύεις τα χαρτιά σου καλπική στιγμή. Και τώρα που φουντώνω απ' τα ψέματα, ταξιδεύω σ' άλλο δρόμο μ' άλλα ρεύματα. Στην αλήθεια σου φυλάξου, μην παρεκτραπείς. Στο αληθινό σου ψέμα μέσα θα καείς, θα πονάς και θα υποφέρεις μέσα στη ζωή. Θα σε πάντα ένα τραγούδι σαν σχημή στιγμή. Έρχεται τώρα. Από μένα στο αδερφάκι μου, μέρα που είναι σήμερα, με την ευχή σε όλους και σε όλες να μην ζήσετε κάλπικες στιγμές, όχι άλλες τουλάχιστον, και πάντως το να μην ζήσετε κάλπικες πολιτικές είναι μάλλον στο χέρι σας. Οι νικητές που θα χαρούν τον Μπρέχτ είναι ο 0542,
ο 8043 και ο αριθμός 3956. Φτάνουμε στο τέλος της εκπομπής. Σας θυμίζω, καθίστε και επεξεργαστείτε μέχρι 25 το πολύ 30 λέξεις. Δώστε μόνοι σας έναν ορισμό σύγχρονο. Εδώ και τώρα, της αντίληψης που έχετε για την έννοια του κατοσοβρακισμού. Όρος κατοχυρωμένος από αυτήν εδώ την εκπομπή, διαλογαριασμό του Θοδωρή και όλων των νέων παιδιών και φοιτητών που σπουδάζουν. Ο Θοδωρής ήταν από την Κρήτη, από το Πανεπιστήμιο της Κρήτης δηλαδή, έστειλε το μήνυμα. Ο κατοσοβρακισμός. Νομίζω ότι το χρωστάμε στη Θεά Αθηνά. Από το κεφάλι του Δία βγήκε. Βάλτε το κεφάλι σας να σκεφτεί πάρα πολύ καλά. Δεν μπορεί. Κάποιο δώρο για το κατοσοβρακισμό θα βγει. Θα βγει. Να είστε καλά. Καλό Σαββατοκύριακο. Δεν σας λέω τίποτε για απόκριες, δεν σας λέω τίποτε για γλέντια, δεν σας λέω τίποτα για μάσκες, γιατί βαρέθηκα να ακούω εκείνο το πέσαν οι μάσκες και συνήθως να το λένε άνθρωποι που φόρεσαν την αμέσως ίδια, την αμέσως επόμενη στιγμή μπροστά στην ίδια κάλπη για την ίδια πολιτική με την ίδια ελπίδα που πεθαίνει πάντα τελευταία, γιατί τελικά μοιάζει να είναι και αθάνατη. Καλό Σαββατοκύριακο. Κλέψανε λένε, όλοι μας κλέψανε. Κλέψαν κι αυτοί που τους πιστέψανε. Κλέψαν ανάπηροι παιδιά συνταξιούχοι και πεθαμένοι μισθωτοί προνομιούχοι. Έχουν προνόμια κι αυτά τους επιπίπτεται και θα πληρώσουνε τα χρέη που τους δίνεται. Μην τσαλα...